Βρισκόμαστε στην περιοχή Κάτω Σούλη, στο Μαραθώνα, δίπλα στο Ολυμπιακό Κοπηλατοδρόμιο. Αυτό που βλέπουμε είναι ένας οικισμός της παλαιολιθικής εποχής. Η μοναδική αναφορά που γίνεται σε αυτόν τον οικισμό είναι από τον αρχαιολόγο Ευθύμιο Μαστροκώστα. Ο Ευθύμιος Μαστροκώστας ήταν έφορος αρχαιοτήτων στην Ανατολική Αττική και πραγματικά ήταν ένας αξιόλογος άνθρωπος που ήταν μόνιμα στο πεδίο, μόνιμα στα αρχαία, και χάρη σε αυτόν πολλά από τα αρχαία που έχουμε στην Ανατολική Αττική υπάρχουν και διασώζονται ακόμα. Όπως βλέπετε, πρόκειται για ακριβώς τετράγωνα κτίσματα. Αυτά τα κτίσματα της παλαιολιθικής εποχής σε επόμενες εποχές, όπως στην ύστερογεωμετρική καθώς και στην αρχαϊκή, χρησιμοποιήθηκαν ως τάφη. Ένα νεκροταφείο λοιπόν. Ένα νεκροταφείο παλιό. Ένα νεκροταφείο ανεξερεύνητο. Βρίσκεται, όπως σας είπα, δίπλα στο Ολυμπιακό Κοπηλατοδρόμιο. Δίπλα στο δρόμο που οδηγεί από το Μαραθώνα προς το Κάτω Σούλη, λίγο πριν φτάσουμε στο Κάτω Σούλη. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό, έτσι όπως φαίνεται από τον αέρα, το σχήμα, το ακριβώς τετράγωνο που έχουν τα οικίματα. Δεν νομίζω ότι το έχω ξαναδεί κάπου αλλού. Στην περιοχή βρισκόταν η αρχαία Τρικόρινθος. Η αρχαία Τρικόρινθος ήταν μέλος της Τετραπόλεως μαζί με το Μαραθώνα, την Ινόη και την Προβάλινθο. Ήταν μια ένωση τετράπολης, μια ένωση που έπαιξε καθοριστικό ρόλο κατά την αρχαιότητα. Δίπλα, σε απόσταση αναπνοής, υπάρχει αυτός ο διαφορετικός οικισμός. Είναι εμφανές ότι πρόκειται για οικισμό άλλης περίοδου. Πραγματικά δεν βρήκα κανένα στοιχείο για αυτόν. Δίπλα του ακριβώς βρίσκεται αυτό που από αέρος βλέπετε και τώρα επίγεια, που δεν είναι παρά ένας αγωγός. Πιθανολογώ ότι ήταν αγωγός κάποιου ρέματος που βρισκόταν μέσα στο δρόμο και μεταφέρθηκε πάνω σε αυτά τα πολύ δυνατά σιδερένια στηρίγματα στην άκρη του δρόμου για να διασωθεί. Και πολύ καλά έπραξαν οι αρχαιολόγοι και τον μετέφεραν. Είναι πραγματικά άξιο θαυμασμού.